Καλησπέρα, είμαι ο Γιάννης. Έχω έρθει εδώ πέρα για να διαγωνιστώ με τον Διονύση σε 4 παιχνίδια ίσως γνώσεων. Ίσως τύχης. Η δικιά μου πρόβλεψη είναι ότι θα είναι ένα πολύ σκληρός αγώνας και μάλλον θα λήξει 13-12. Γεια σας, είμαι ο Διονύσης. Έχω έρθει να διαγωνιστώ τον Γιάννη. Όπως κάνουμε και σε όλα τα βίντεο τα δικά μας, έτσι και εδώ ήρθα μόνο για να κερδίσω. Αυτά. Πάμε να παίξουμε. Καλώς ήρθατε στο If You Know You Know. Ένα quiz ερωτήσεων. Τις κατηγορίες θα τις δείτε τη μία μετά την άλλη. Μπροστά σας έχετε το μπαζεράκι. Θα το πατάτε με προσοχή, γιατί αν κάποιος από τους δύο απαντήσει λάθος, θα πάρει τον πόντο ο άλλος παίκτης. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη κατηγορία λοιπόν, που είναι το over-under. Στο over-under θα σας δίνουμε εμείς ένα fact και θα σας ρωτάμε τη σύγκριση αν είναι περισσότερο ή λιγότερο. Περιμένετε να ολοκληρώσω την ερώτηση, έτσι. Καλά, εννοείται, δεν το συζητάμε. Εδώ τις δύο ταινίες τις ξέρουμε, σωστά. Μάλιστα. Ναι. Ποια από τις δύο ταινίες έχει κάνει περισσότερες πράξεις? Εντάξει, δεν με πειράζει. Πες το, στην τύχη θα το πεις. Πήγα να πω άρθρο των αθλητιών. Σωστά. Ο βασιλιάς των λιονταριών. Πολύ σωστά, ο βασιλιάς των λιονταριών. Για 50 εκατομμύρια καυτά περισσότερα. Έτσι. Πάμε το μπάζερ πριν τελειώσει την πρόταση. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Γίνεται, Ναι. αλλά Μπορούμε να θέλαμε διώξουμε να τους παρήσακτους. Καλά να σε διακόψεις, έτσι. Αυτό ακριβώς θα σου έλεγα κι εγώ. Τα κόκαλα στο ανθρώπινο σώμα είναι 206. Τα κτίρια στη Νέα Υόρκη, ψηλότερα των 150 μέτρων, είναι over ή under? Εντάξει, θα το πάρω πάνω μου. Θα το πω under. Θα το παίξω. Κι εγώ άντερ θα έλεγα. Δυστυχώς είναι over. Έλα ρε φίλε. Είναι 257. Δεν θα απαντούσα ποτέ. Εντάξει, αλλά κάπως έπρεπε να ισοφαρίσω. 2-0. Το κατάφερες πάντως, μια χαρά κομπλέ. Καλώς τα παιδιά. Η δημοσίευση του πρώτου βιβλίου της σειράς του Harry Potter έγινε 26 Ιουνίου του 1997. Έγινε πριν ή μετά η δημοσίευση του πρώτου βιβλίου της σειράς Game of Thrones? Ωραία. Είδες τώρα, περίμενα να τελειώσει και την Για ήξερα το εγώ βγάλει πριν. από τη θέση του. Δεν μετράει. Έχει βγει, παιδιά. Χαλασμένο ηλεκτρονικό. Αναβόζησε. Χαλασμένο ηλεκτρονικό. Εγώ θα πω ότι έγινε πριν. Κάτσε, ότι βγήκε πιο πριν. Ναι, ότι βγήκε πιο πριν. Το Harry Potter. Α, ωραία, εγώ δεν θα Η λέω αυτό. ερώτηση ήταν άμα βγήκε πιο πριν το Game of Thrones. Α, ωραία, εντάξει. Θα θα πω- παραμείνεις μήπως στην πρώτη σου απάντηση? Ναι, γιατί θα τον εμπιστευτώ. Θα πάρω τη βοήθεια του κοινού. Άρα, Θα πω ότι βγήκε πριν το Game of Thrones. πολύ σωστά. Όχι, ρε, είναι αδικία. Είναι αδικία, παιδιά. Παιδιά, είναι αδικία αυτό. Σχεδόν Το ένα χρόνο. Game of Thrones πρέπει να έχει βγει από το 80, ρε. Αλήθεια, δεν Ναι. είναι ιδέα. 1996, καλή προσπάθεια όμως. Αλήθεια. Σωστά. Α, στην τύχη το. Ένα χρόνο. Όχι, ήξερα ότι είναι πιο παλιό. Ρε, νομίζω το 40 το είχαν πρωτογράψει. Λοιπόν, είναι η Γη και ο Άρης. Η ερώτηση λοιπόν είναι, ο Άρης έχει over ή under όγκο από τη Γη? Πάρ' το πάνω σου, μπας και πάει 2-2. Over. Ο Άρης over. Βεβαίως. Ο Άρης under. Πού να πάνε over, πού να πάρει over ο Άρης με τα center for που έχει. Πού να πάει άντερ. Ωραίο. Είναι 2-2. περίπου 6 φορές μικρότερος ο Άρης από τη Γη. Λογικό είναι, γι' αυτό δεν έχουν πάρει πρωτάθλημα 40 χρόνια. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ο Καρχαρίας πιάνει τελική ταχύτητα 40 χιλιόμετρα την ώρα. Η Καμιλοπάρδη πιάνει over ή under? Over. Πολύ σωστά! Over, πολύ σίγουρος. Ναι, το ήξερα. Ήσουν Το πολύ έχω σίγουρος. καβαλήσει. Δεν το πέταξα έτσι. Για δώσ' μας και ένα guess περίπου πόσο πιάνει. 55. Ρε, είσαι πολύ κοντά, πιάνει 52. Αυτό είναι και μέσος όρος που είπες εσύ. Αυτή τη συγκεκριμένη που ξέρω εγώ. όντως. Είναι από τα αλλιώσια συγκεκριμένη. Τελευταία ερώτηση για το over-under. Το Fight Club βγήκε στους κινηματογράφους 18 Φλεβάρι του 2000. Πήγα να Η πω. διάσωση του στρατιώτη Ράια βγήκε πριν ή μετά? Περίμενε. Τώρα, φίλε, πάτησα, δεν πάτησε και σου έχει πράσινο. Όχι, δεν το είχαμε κάνει. Ωραία. μάλλον. Εντάξει, τέλος. Δεν με πειράζει. Πρώτα έχει βγει η διάσωση του στρατιώτη Ράιαν. Πολύ σωστά. και εγώ αυτό θα Γελάει, 98 κιόλας νομίζω είναι. Του 98 και έχεις απόλυτο δίκιο. Διάολο. Πρέπει να πει 84. Βάλε και πόντο να μην Α, ξεφτύλεις. ναι. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη ερώτηση της Philips, η οποία θα σας δώσει ένα μικρό πλεονέκτημα στο επόμενο παιχνίδι. Η ερώτηση είναι η εξής και έχει 3 πιθανές απαντήσεις. Πόσο πλαστικό έχει το κουτί της Philips One Blade? Α, 50%, Β, είναι όλο πλαστικό, Γ, χωρίς καθόλου πλαστικό. Συγγνώμη, αλλά είναι χωρίς καθόλου πλαστικό. Πολύ σωστά, οπότε αυτό. σημαίνει, κάτσε να Γιάννη, φτιάξω τη θα έχεις βαθμολογία ένα- μου. Όχι, δεν παίρνεις πόντο εδώ. Δεν παίρνει πόντο, Εδώ ρε παίρνεις πατεώνα. πλεονέκτημα. Αμέσως. Τι πλεονέκτημα είναι αυτό τώρα. Θα δεις τώρα, στην επόμενη κατηγορία. Λοιπόν, η επόμενη κατηγορία είναι το Name It Fast. Υπάρχουν κάτι καρτέλες εκεί πέρα πίσω, όπως βλέπετε. Ωραία. Οι οποίες καρτέλες έχουν κάποιες κατηγορίες. Θα σας δοθούν 20 δευτερόλεπτα για να ονοματίσετε όσα περισσότερα πράγματα της κάθε κατηγορίας μπορείτε. Μοιραστείτε λίγο μεταξύ σας τις κάρτες. Τυχαία. 3 ο καθένας χωρίς να δείτε. 3. Α, πάρε και καμία ροζ. 2.
Τρεις. Τέλεια. Α, δεν τις κοιτάω. Δεν τις κοιτάμε, όχι, δεν τις κοιτάμε. Τώρα λοιπόν, ποιο είναι το πλεονέκτημα του Γιάννη. Ο Γιάννης μπορεί να δει μία από αυτές τις τρεις και να σου φανεί δύσκολη αυτή που σηκώσεις, ανταλλάσσει μία με τον Διονύση. Μην τη φωνάξει, δες την. Αν σου φανεί εύκολη, κράτα την. Αν όχι, αντάλλαξε. Ναι, έλα, ανταλλάζουμε γιατί είμαι σίγουρος ότι θα πάω χάλια. Και του δίνω εγώ μία. Ναι, τυχαία, ναι. Δεν χωρίς να τη Δεν δω. έχεις δει τώρα, δεν ξέρεις. Δεν τη βλέπεις αυτή, όχι. Του δίνω ίδιο χρώμα. Θα ξεκινήσει λοιπόν. Ποιος θα ξεκινήσει. Στημένο, κύριε διαιτητά, Έχω άρχισα να προστατεύστε φωνάζω. μας. Προστατεύστε μας. Πέτρα ψαλίδι χαρτί λοιπόν. Πω, είμαι ο χειρότερος. Λοιπόν, θα φωνάξω εγώ. Δεν χρειάζεται κάποιο ταλέντο. Πέτρα ψαλίδι χαρτί. Δεν στο Κέρδισα. πάω, χάνω πάντα. Εφόσον κέρδισες Γιάννη, ξεκινάς Πάλι. πρώτος. Ανοίγεις τη μία καρτέλα, τη βλέπεις, μας τη διαβάζεις. Α, ωραία. Μέρη του σώματος. Πολύ ωραία. Αυτή του Ο δώσα. χρόνος σου. Θα μετράω κι εγώ, πίστεψέ με. Και αν κάποιος είναι άχυρος, Ναι, κύριε Ο χρόνος διαιτητά. ξεκινάει. Ένα, Το παιδί δύο, κλέβει. τρία. Ωραία. Χείλη, μάτια, μύτη, αυτιά, μαλλιά, κεφάλι, κρανίο, πηγούνι, ώμοι, αγκώνες, χέρια, πόδια, πατούσες, γόνατα, κοιλιά, στήθος, πλάτη, μέση, Ρονάλντο. δάχτυλα ποδιών, δάχτυλα χεριών. Τέλος χρόνου. Άμα αυτό παιδιά μετριέται έτσι και μου έχει κάτι το οποίο είναι κάτι βρόσιμο, θα πω 650. Σταφύλι, ρόγα, πετσάκι, ό,τι είναι. Δάχτυλα ποδιών, δάχτυλα χεριών, πόδια, όλα είναι το ίδιο. ρε, μα. Έχω χυστεί από το φόβο μου. Αλήθεια, δεν ξέρω. τα μαλλιά να είναι μέρη του σώματος. Μπορείτε να μην μιλάτε εσείς μιας και δεν έχετε φτιάξει το Εντάξει, ήρθαμε σε παιχνίδι. ένα στημένο παιχνίδι. Ας μιλήσει ο υπεύθυνος. Δεν υπάρχει, κύριε Εγώ Πρόεδρε. έπιασα μόνο ότι ήταν κεφάλι κρανίο που είναι το ίδιο. Ωραία, τα ακούω. Άρα, άμα ήταν θεωρητικά Ναι, 25 πόδια, είναι πατούσες, δάχτυλα, όλα το ίδιο. Όχι, δεν είναι τα ίδια. Παιδιά, Τα δάχτυλα και η Ωραία, πατούσα δεν είναι το δείξε μου ίδιο. το πόδι σου. Να σου πω ποιος είσαι. Δείξε μου το πόδι σου. Να το. Έλα, πάμε, παιδιά. Μην το κάνουμε τώρα αυτό το πράγμα, έτσι. Εμείς λέμε 19. Ωραία. Και εγώ 19 λέω. Αυτό είναι που έχεις να κάνεις beat τώρα, Διονύση. Βλέπεις την κατηγορία, φώναξέ τη σε εμάς. Λόγοι να καλέσει το 100. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραίο. Πρέπει να Ναι. είναι ναι, ή 19. Και να, λογικά και να το συμφωνήσω. Λοιπόν, σου δίνουμε και λίγο έξτρα χρόνο γιατί δώσαμε και στο Γιάννη. Έχει να σκεφτεί. Πάμε τώρα, θα βρω 20 σε 20 δευτερόλεπτα. Ξεκινάει από τώρα. Ληστεία, φόνος, εμπρισμός, βία, ηχορύπανση, χάθηκε κάποιος. Τι να πω ρε φίλε τώρα. Δώσε. Έχασα τα ταυτότητά μου, έχασα τα κλειδιά μου, έχασα τον πατέρα μου, έχασα τη μάνα μου. Σκοτώσανε το σκύλο μου, σκοτώσανε το παιδικό μου όνειρα. Τέλος χρόνου, τέλος χρόνου. Και πήρες καλό τέμπο. Τι πέμα, δεν είναι λάθος αυτό. Κύριε Πρόεδρε, Το βάζω αυτό, παρακαλώ. έτσι. Το βάζω. Βεβαίως, το Μην βάζω. μετρήσουμε. Βάλτε τώρα. και τα 19. 15. Είδες μόλις πήρες αέρα. Μόλις άρχισα να κάνω σαν αυτό, ναι. Τώρα ξέρετε, πείτε του αριθμούς. Αυτό Ναι, είναι έχω λοιπόν. την Και μετά κατηγορία. βάλτε το σε Μην με γράμματα. βάζεις τώρα. Αυτά είναι άπειρα, θα μπερδευτώ. Την έχω αυτή την κατηγορία, να ξέρεις. Έλατε. Λοιπόν, πάμε επόμενη κατηγορία. Ανοίγω. Ανοίγεις και μας τη διαβάζεις. Ωραία. Αντικείμενα με κουμπιά. Οκ. Ωραία. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Ωραία. Κινητό, λάπτοπ, οκ. Πω. τελώς. Τάμπλετ, Χριστέ Ναι. μου. Α, το τηλεκοντρόλ, χειριστήριο από το παιχνίδι τέλος πάντων. Ω, Χριστέ μου, σκατά. Πουκάμισο και αυτά μετράνε αυτά κουμπιά. Πουκάμισο, μπαντελόνι, βερμούδα. Ναι, Πω, μαλάκα. shorts, φόρμα. Πάμε όλα αυτά τώρα. Τα ξέχασα. Δεν ξέρω πώς δεν μου ήτανε. 7 είναι ο αριθμός τώρα που πρέπει. Άνοιξε να αυτή που σου περάσει. δώσα, ρε, να γελάσω λίγο. Αυτή είναι. Όχι, η τελευταία είναι. Μπορείς να Ανοιγώ. ανοίξεις να τη διαβάσεις. Μουσικά όργανα. Α, εντάξει, κέρδισες. Πείτε μου πότε χρόνος ξεκινάω. Ξεκινάει από τώρα. Κιθάρα, drums, μπάσο, βιολοντσέλο, τσέλο, κοντραμπάσο, πιάνο, αρμόνιο, synthesizer, Τελείωσε. πίπιζα. Εντάξει, θες να πω κι άλλα. 10. Ναι, Πώς ναι, έχει αυτό? ναι, 7. θέλω. Όχι, δεν χρειάζεται. Εκεί θέλω να πονάει εκεί. Όχι, θέλω να πονάει εκεί. Να λέει αχ, 7-10 γάμο το μόνο. Ναι, ρε γάμο, το γιατρία. Αν έλεγα αυτό με τις βερμούδες και τα τέτοια, θα σέφτανα. Δεν πιτιτάνων, έτσι. Ανοιγώ. Ανοίγεις. Χώρες. Ο χρόνος σου ξεκινάει Ωραία. από τώρα. Ιταλία, Γερμανία, Τσεχία, Δανία, Σκωτία, Ισλανδία, Φιλανδία, Γερμανία, Αλβανία, Ουκρανία, Ελλάδα, Αίγυπτος, Τουρκία, Ρουμανία, Χιλή, Αργεντινή, Βραζιλία, Μεξικό. Κόλλησε κεφάλι μου τώρα. Ιαπωνία. χρόνου. Ωραία, εντάξει. Τη Γερμανία νομίζω την είπες 2 φορές. Οκ. Αλλά εντάξει, Όχι. αλλά επειδή δεν είμαι σίγουρος, κράτα το.
Προστατεύστε μας, κύριε Περίμενε. Πρόεδρε. Ο κύριος Πόσες? Πρόεδρος, γιατί κατεβαίνει, δεν βγαίνει στο τηλέφωνο. Όχι, δεν την είπα. Την είπα μόνο στο τέλος είπα Γερμανία. Για πες. Πρώτη ήταν η Γερμανία που πες. Γερμανία-Ιταλία είπες. Ιταλία-Γαλλία είπα. Ιταλία και εσύ. Ιταλία-Γερμανία είπες. Αλλά, Σίγουρα. ωραία, μία λιγότερη, πόσες. Όχι, όχι. Πάρτε γιατί δεν θέλω στο μοντάζ να λένε μετά είναι μια κλεμμένη. Πάρε συν ένα. 18 plus 1 θα το αφήσω. Ιταλία-Γερμανία. Γερμανία. Δεν είναι πρώτη και τα πρώτα. Άμα πάει 18, ναι. Ποτέ δεν βρίσκεις 18 σε αυτό. Ρε φιλέ, εγώ δεν ξέρω 18. Εσύ μπορεί να ξέρεις. Είναι αστείο, είναι αστείο. Πάμε, μην του δίνεις χρόνο. πολλά. Μην του δίνεις Δεν χρόνο. έχει. Όχι, εσύ τα Διάβασέ ξέρεις το. ποιο είναι. Διάβασέ το. Εσύ τα έχεις βάλει. Διάβασέ το. Εσύ τα έχεις βάλει. Κερδίζει χρόνο. Ξεκίνα. Δεν έχω σκεφτεί ούτε ένα. Είναι σφολιάτες. Πάμε. Είδη σφολιάτα. Από τώρα. Κρουασάν, τυρόπιτα, ζαμπονοτυρόπιτα, σπανακόπιτα, κουρού, ζαμπόν τυρί, ζαμπόν Είμαι σαν ποτοτυρόπιτα. κοτόπιτα, κορτσόπιτα, σπανακοτυρόπιτα. Δεν μπορώ να βρω, μαν. θα κλάψω. Μπουγάτσα με τυρί, μπουγάτσα με κιμά, μπουγάτσα με κρέμα, πεντερλί. Τέλος χρόνου, 15 βρήκες. Και κέρδισα με αυτό. Με αυτό που του έδωσα. Ευχαριστώ πολύ. Είδη φωλιάτας, χώρες. Αυτό το είχα εγώ και στο έδωσα. Το ξέρεις ότι αυτό μου έδωσες, Ρόνι. Τις χώρες σου δώσα. Με το στημένο πλεονέκτημα, να το πούμε και αυτό. Στημένο δεν είναι, το κέρδισα. Το γεύτηκες τώρα, σου ρίχνεις φωλιάτα στο στόμα. Σου δεν είχες φωλιατήλα. Κουρού. Ωραίο ήταν, ωραίο ήταν. Πάμε σε τίποτα με γνώσεις, παιδιά. Η επόμενη κατηγορία είναι το That Rings a Bell. Θα ακούσετε κάποιον καλλιτέχνη να τραγουδάει μεταφρασμένα από το Google Translate γνωστά τραγούδια. Ερώτηση. Πόσα θα μας πει, πόσες φορές θα διαγωνιστούμε για να ξέρω. 5. 5. Οπότε πρέπει να πάρω ένα με 2 γιατί τώρα αυτό εδώ θα με κερδίσει. Εγώ εύχομαι να πάρεις 3 πάντως. Δύο μετά θέλω. προλαβαίνω να σε 2 για φτάσω. να σε πάω ισοπαλία. Θα παίξουμε 5, μάλλον. Θα Οπότε ακούμε από κάποιο μεγάφωνο ή θα έρθει κάποιος θα αηδός ακούγεται εδώ. από την τηλεόραση. Αυτό δεν είναι ωραίο να έρθει εδώ να μας το τραγουδήσει. Με κεθάρα. Δεν μπορούσε ο τραγουδιστής μας είχε γυρίσματα, γι' αυτό αλλιώς θα το φέρναμε. Επειδή θέλουμε και τίτλο και καλλιτέχνη, θα κάνουμε άλλη μία ερώτηση της φίλης που θα δώσει πάλι ένα μικρό πλεονέκτημα. Το οποίο πλεονέκτημα θα είναι ότι μπορείτε να βρείτε ένα από τα δύο και να σας πάρουμε σωστό τον πόντο. Ωραία, ευχαριστώ. Ωραία. Ευχαριστώ. Η ερώτηση είναι η εξής. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τη φίλη σου Unblade καθώς κάνεις μπάνιο, ναι ή όχι? Ναι, μπορείς. Ναι, μπορείς. Προφανώς είναι και μια μπορείς. άποψη. Σε 0% πλαστικό Και πάντα, είπαμε έτσι. ότι το έχω χρησιμοποιήσει κιόλας το πρωί. Πάμε να πέσει το πρώτο τραγούδι. Το milkshake μου φέρνει όλο το χωρί στην αυλή και είναι σαν. Είναι καλύτερο από το δικό σου. Σωστά, είναι καλύτερο από το δικό σου. Μπορώ να σε διδάξω, αλλά πρέπει να σε χρεώσω. Το milkshake μου φέρνει όλο το χωρί στην αυλή και είναι σαν. Είναι Μαλάκα, καλύτερο αυτό. από το δικό σου. Σωστά, Θα είναι κάτι καινούργιο, δεν το καλύτερο ξέρω. από το δικό σου. Μπορώ να σε διδάξω, αλλά πρέπει να σε χρεώσω. Ξέρω ότι το θέλει. Είναι σίγουρα Αυτό. πενταετίας, που δεκαετίας θα τραγούδια. πει. Αυτό για το οποίο τρελαίνονται τα παιδιά. Θέλω να τον ακούω. Κάνουν τα μυαλά τους. Ο τρόπος που κουρδίσω. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα, αλλά. Αλλά δεν μπορώ, δεν το έχω καθόλου. Αλήθεια, δεν καταλαβαίνω τι κάνει, αλλά μου αρέσει. Ωραία, ωραία. Το έχεις πει όλο. Το έχεις κάνει όλο. Μπορείς να μας το χορέψεις. Ίσως να μου έρθει κάτι τότε. Αλλά πρέπει να σε χρεώσω το μίλησε που φέρνει. Μαλάκα, αυτό έπρεπε να είναι τράινο του love. Ναι, αυτό είναι κονσεπτάρα. Θέλει κανείς να κάνει μια μαντεψιά. Τι, να κάνουμε τέτοια εννοείς, να χάσουμε τον πόντο. Ναι, θέλω πάρα πολύ, τρελαίνομαι. Αφού ακούσατε αυτό το τραγουδιστή να τραγουδάει τόση ώρα και δεν το βρήκα. Θα έχει αυτός είναι σε όλα. Αυτός είναι σε όλα, ναι, ο συγκεκριμένος καλλιτέχνης. Τέλεια. Λέγεται Milkshake το τραγούδι. Δεν έχω ιδέα Από ποιο την είναι. Γκέλης. Τέλος πάντων. Ούτε οκ. την Γκέλης. Δεν πειράζει. Πάμε για το επόμενο τραγούδι. Ωραία. Κουρέλια μέχρι τα πλούτη έτσι λένε. Πρέπει να συνεχίσω να πιέζω για την περιουσία και φήμη. Ξέρεις ότι είναι όλα ένα στοίχημα, όταν απλώς είναι ένα παιχνίδι. Να την ασύμψω στον έγκλημα και χαλέου. Πήγαινε με κάτω στην παρασένια πόλη και που το γρασίδι είναι πρώτο. Τα κορίτσια είναι όλα. Το έχω. Paradise City Guns N' Roses. Ναι! Ωραία. Άμα είναι 80 και μετά 90 και πριν, το έχουμε. Άμα είναι τώρα 2010 και μετά. Επόμενο. Βασίλισσα του χορού, νιώστε το ρυθμό από το τέφι.
Αχ, δεν είμαι σίγουρος. Dancing Queen από ABBA. Πολύ σωστά, Dancing Queen από ABBA. Ωραίος. Το χάσε λίγο μετά και λέω, όχι, τι εννοούσε. Και λέω, δεν θα το πέτυχα. Θα τα στείλω όλα μου μετά, σε WhatsApp. Ναι, εγώ τα θέλω αυτά. Αν δεν έχουν δικαιώματα δηλαδή. Ναι, χρησιμοποιείς αυτά. Πάμε στο επόμενο. Δώστε τις λοιπόν ίντσες και ταΐστε την καλά. Περισσότερες μέρες έρχονται, νέα μέρη για να πάτε. Πρέπει να φύγω, είναι ώρα για παράσταση. Εδώ είμαι, τουρουν, θα σας ροκάρω σαν τη... Scorpions, Rock You Like a Hurricane. Εντάξει, εγώ δεν τα βρίσκω αυτά, δεν τα ξέρω καν να ξέρω αυτό. Και έχω και το πλεονέκτημα και δεν το χρησιμοποιώ. Αυτή είστε, κύριε Αυγολέμονε. Πω, έχασα πολλούς πόντους. Σου είπα, αν είναι 90 και πίσω, θα τα έχουμε. Πάμε για άλλο ένα. Τελευταίο. Πω, έφυγες. Όχι. Ναι, όχι τρεις, είδα μου το χάσω και που έκανε μαλακία. κάνουμε, για να Μα περάσουμε. δεν τα πάω καλά, τι εννοείται. Για έναν, να μην ξεφύγει θέλω. Για μισό. Νομίζω ότι το έκανα ξανά. Ξέρεις τι πήγα να πω. Δεν με νοιάζει, το έχεις πατήσει. Και πρέπει να Oops, I πεις. did it again από Britney Spears. Πολύ σωστά! Και δεν ήθελες το τρίποντο. Ναι, δεν είναι για τρεις. Συμφωνήσαμε. Όχι. Χαίρομαι τουλάχιστον που δεν βρήκα αυτό. Το Britney Spears. Κοντρόλ, πώς έχουμε πει, 5. Ναι, 5. Παιδιά, Βασικά- σταματήστε το αυτό. Να ρίξουμε ένα ακόμα, ναι. Ναι. Είχες και καβάτζα τραγουδήσει. Άστο τώρα πώς έχω. Έχει κάνεις- βγάλει το κάνεις άλμπουμ. σίγουρα για δουλειά, πραγματικά πρέπει να περνάς καλά. Έχει δηλαδή. βγάλει άλμπουμ, μάλλον. Ναι. Βάλε το 12, βάλε το 12. Είναι αγαπημένο μου. Anthology. Το όμως ένα. Ελάτε, βάλε αφού Αφού- γουστάρεις. Σηκώνομαι πίσω στο δρόμο. Έκανα το χρόνο μου, πήρα τις ευκαιρίες μου. Eye of the Tiger. Πολύ σωστά. Κάτσε σου πω και το να πίσω. σταματήσω. Καλά, το παίρνω και έτσι, αλλά. Περίμενε, μην το πει. Το έχω, εγώ το έχω βρει. Αλλά έλα ρε. Temple. Journey. Κάτι. Όχι, ρε. Όχι. Κάτι Temple. Temple, ρε. ναι, Το ρε. Eye of the Tiger είναι τραγούδι. Τέλος πάντων, εντάξει, κέρδισες. Έχω το πλεονέκτημα εγώ, ρε. Survivor. Survivor. Ναι, ρε, φίλε, Survivor. Τι είπα, Journey είπα εγώ, καλά. Είναι άλλο τραγούδι αυτό. Είμαστε έτοιμοι για την τελευταία κατηγορία του παιχνιδιού μας. Παραγωγή, θέλεις να κάνω μια ερώτηση για πλεονέκτημα που δεν είναι φίλους και είναι board gamers ερώτηση. Ναι, είμαστε Gamers έτοιμοι ερώτηση. για πλεονέκτημα με board gamers. Ισχυριζόμαστε ότι έχουμε κάποιον στην παραγωγή ο οποίος ξέρει καλύτερα τα βίντεο σας από ότι εσείς τα δικά σας. Οπότε θα σας κάνουμε μια ερώτηση. Πολύ σε εσάς. πιθανό, Ναι, πολύ πιθανό, ειδικά από αυτόν. Πώς λέγεται η Κινέζα φίλη του Άβη με τα κινέζικα μαλλιά που την προκαλούσε μεθυσμένη. Έχουμε άρρωστους εδώ. Ναι. Έχω ιδέα. Σου είπα άνθρωπος, βγάλτε κανένα board gamers. Είναι πανεύκολο. Είναι πανεύκολο. ρε. Τον Άβη, αν πάρω τηλέφωνο, δεν ξέρει να μου απαντήσει τώρα. Μια υπέροχη μια ταινία. Τελευταία βοήθεια. Α, Ταμάρα. Ταμάρα. Σαμάνθα. Σαμάνθα. Ναι, Σαμάνθα ήταν. Α, όχι, δεν ήταν. Δεν Απλά έχει Και απλά ηρέμησε. Σαμάνθα ήταν, ναι. Σαμάνθα ήταν, όντως. Ένα Πω, brand έχετε της πρόβλημα, ειδικής ιστορίας, κύριε εντάξει. Πρόεδρε, έχετε πρόβλημα. Να το κοιτάξετε. Πλεονέκτημα στο Γιάννη για την επόμενη κατηγορία που είναι το Emoji Finder. Θα σας δείχνουμε κάποια emoji. Αυτά θα εμφανίζονται το ένα μετά το άλλο. Αν θέλετε να πέφτει το επόμενο, θα ζητάτε να πέφτει το Α, επόμενο. ναι, θα έτσι θα το στείλουμε πάμε. επόμενο. Απλά θέλω να είστε συγχρονισμένοι για να μην Οκ. κλέβει κάποιο από τους δύο. Ωραία. Το πλεονέκτημα που έχεις Γιάννη είναι ότι αν μπορείς να περιγράψεις την ταινία, δεν θυμάσαι ακριβώς και μπορείς να μου την περιγράψεις, θα σου δώσουμε το πόδι. Είμαι καλύτερος να περιγράψω να θυμάμαι την ταινία. Ρε που παίζει ένας μουσάτος και ένας μάγος. Μέχρι ταινιάρα. Και μια μελιτζάνα. Αν ασχολήσω και κινηματογράφο θα γούσταρες φουλ. Ξέρεις να πιάνω και συνέστημα. Λοιπόν, πάμε να πέσει το πρώτο. Θα σας πω εγώ να γυρίσετε, γυρίστε να δείτε. Ρατατούις. Πολύ σωστά, είναι Έλα, ρε. Ratatouille. Γιατί Άντε δεν γεια! βάλατε πιο απλό πράγμα στον κόσμο, Άντε βάλατε. γεια! Θα μπορούσε να ήταν το ποντικάκι από την Αμέρικα. Είναι 100 ταινίες θα μπορούσε να ήταν. Βρήκα τη μία όμως. Λυπάμαι πολύ. Πάμε στον επόμενο φίλο. Μπορείτε να γυρίσετε. Όλες τις ταινίες του Hollywood. Αυτό πήγα να πω. Ωραία, έτσι. πάμε στο επόμενο. Τιτανικός! Πολύ σωστά. Είναι και Δεν το επίκαιρος! πρόλαβα, δεν το πρόλαβα. Ποπ. Κάτσε παιδιά Όχι. να ξαναβάλω. Πάμε στην επόμενη. Πάμε. Up. Πολύ σωστά. Ωραία. Κλατ, λέει, καλό. Ήθελα να το πω από την αρχή, Είχε και ένα αλλά. μπαλονάκι. Λοιπόν, πάμε για το επόμενο. Αν το βρω, τελείωσες. Γυρίστε. Επόμενο. Aquaman. Πολύ σωστά. Και εγώ θα έλεγα Οδυσσέας. Έχει γεννηθεί Η το Οδύσσια, 60. η Οδύσσια, Από θα την ναυτική έλεγα. εκστρατεία. Δεν είναι, το 2. Συγγνώμη, τώρα μοιάζει εδώ ο θείος να μην με το Μωμωά. Πάμε στο επόμενο. Γυρίστε.
Θα το ρισκάρω. Ψαλιδοχέρης. Σωστά! Έλα, Ναι, ρε. Ναι, αυτό θα έλεγες. Ναι, σου είναι τότε. Τώρα σε πόνισε περισσότερο. Σου είναι Sweeney τότε Todd είναι θα άλλη έλεγα. ταινία. Σου είναι τότε θα έλεγα, όντως. Ό,τι πεις. Ευτυχώς δεν είπα ψαλιδοχέρι. Α, Ευτυχώς δεν είπα. κάτσε πρέπει να του ξαναγυρίσω τους πόντους. Όχι, όχι, καλά ήταν. Sorry που το τερμάτισα, Γιάννη, sorry. Δεν θα το ξανακάνω. Νομίζω έχουμε άλλο ένα. Και άλλα δύο να Δεν πήγε είχαμε. καλά, δεν πήγε καλά. Δυστυχώς δεν προλαβαίνει. Πάμε να πέσει το επόμενο. Γυρίστε. Happy Feet. Σωστά, πολύ δυνατό. Ναι, ναι, ναι. Δεν είμαι γρήγορος, δεν είμαι γρήγορος, όντως. Και ήμουν ωριακά να πω πιγκού. Το ξέρω τι σκέφτηκα πίγκου και λέω τι πίγκου ρε ηλίθιε. Ρε ηλίθιε θέλεις και πίγκου. Ωραία. Μήπως να παίξουμε. Θέλετε να το σώσετε, δεν σώζεται. Δεν σω- Πήγε πολύ καλά. Να σώσετε οτιδήποτε αν σώσετε τώρα. Τραγούδι τεσάρι, είστε μέσα. Θέλω ξανά τραγούδι. Εμένα μου αρέσει και ας μην παίζει με πόντους. Ας παίρνει 2 πόντους αν το βρίσκει. Όχι, όχι. Μόνο και άμα- μόνο για να ακούω τον Αηδό. Θα είναι λογικά το νικητήριο. Τι λέει η παραγωγή. Εμείς είμαστε μέσα. Θέλετε να. Αλλά πρέπει τώρα να είσαι full συγκεντρωμένος. Έχουν έτσι. ανοίξει Netflix από δεξιά. Ναι, Είναι έτσι. ναι, ό,τι πείτε, μάγκες, Είναι εγώ έτσι. μέσα. Ναι, ναι. Παίζουνε LOL. Εγώ λέω να δώσουμε τεσάρι. Α, το πάμε έτσι. Το Ή στείλω. θέλετε πεντάρι. Εσείς τι θέλετε. Ό,τι είναι. Εγώ θέλω να το πάρω όμως για να μεγαλώσει η διαφορά. Εγώ θέλω πεντάρι, δεν θέλω να παίξω κι άλλο μετά. Γιατί δεν με έχει πάει καλά το να Τι παίξω ωραία κι που άλλο. πέρασε σήμερα, Όχι, εδώ. δεν με πάει καλά το να παίξω κι άλλο. Δώστε το πεντάρι. Ω Beyoncé, ω Σακύρα, Σακύρα. Α, δεν το ξέρω πώς λέγεται. όμως τώρα. Έχει φύγει. Εντάξει, δεν Όχι, ξέρω όχι. πώς. Συνέχισε το. Όχι. Δεν το πάτησε, βγήκε. Εγώ πήγα να το βάλω στη θέση του. Αναβόζουσε, δεν αναβόζουσε. Ωραία. Beautiful liar. Σωστά! Εντάξει, Το αφού είπε. είμαι Beyoncé Το σαν είπε, κύρα. το είπε. Το είπε εδώ. Ποιος το Το είπε? στημένο εδώ. Α, δεν είπες κάτι. Μπράβο. Όχι, ναι! Γιατί αν το έχω πατήσει, λέω εγώ! Για δείτε το βάρος, Όχι, σας παρακαλώ. γιατί το έδωσες. Και εσύ πριν έτσι πήρες το πρώτο πόντο. Για δείτε, σας παρακαλώ το βάρος. Επειδή σου φύγε. Άμα σου φύγε. Θέλω να δείτε πολύ καλά αν έχει πατηθεί, κύριε Πρόεδρε. Σας παρακαλώ. Είναι στημένο! Για να δω πώς πάει. Θα έπρεπε αυτό. να ντρέπεστε! Ωραία, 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 ωραία. Κοίτα εδώ τι κάνουνε, παιδιά, η παραγωγή. Πάμε άλλο ένα τεσάρι. Πάμε. Τόσο έπρεπε να ήταν. Νομίζω ότι δεν έχουμε τραγούδια. Ωραία, αυτό θες να το χορέψουμε το τελευταίο. Ωραία. Ναι, πρωινό στο τυφανής και μπουκάλια, ψαλίδες, κορίτσια με τατουάζ που τους αρέσει να μπαίνουν σε μπελάδες, λιφαριθές και διαμάτια, μηχανήματα ATM, αγοράζω μόνιμο. Δεν το ξέρουμε σίγουρα, κανένας μας. Πράγματα. Σε κάποια άσχημα πράγματα θα έπρεπε να Σε κάποια άσχημα πράγματα. Θα φανταζόταν ότι θα με έκανε άγρια. Μάλλον είσαι δεμένος. Ρε, με φίλε, φύσεις δεν το και ξέρω. φοβές. Να γράφω τις δικές μου επιταγές σαν να γράφω αυτά που τραγουδάω. Ναι, ο λαιμός μου σταματά να παρακολουθείς. Ο λαιμός μου είναι δοτικός. Κάνε μεγάλες καταθέσεις, η γυαλάθα μου είναι πόπι. Τι για με λένε Σου πόπι. Τα μαλλιά μου. Ευχαριστώ. Μόλις τα αγόρασα. Το βλέπω, μου αρέσει, το θέλω, το καταλαβαίνω. Το θέλω, το πήρα. Το θέλω. Πρέπει να πεις. Ναι. Ωραία. Ωραία, ωραία. Ξέρω ποιο είναι. Ναι. Μπορώ να το περιγράψω. Πρέπει να πεις ποιο είναι και ποιος το τραγουδάει, αν θυμάμαι καλά. Ρε Και φίλε. πριν δεν είπες ποιος το τραγουδάει. Όχι, είπα. Γιατί εδώ... Beyoncé Σακύρα, ρε, αφού τα είπε και τα ονόματα. Α, τα είπε αυτός, άρα έτσι είναι. Τα είπα κι εγώ. Α, δεν Δεν τα έχει νόημα. Λοιπόν, ξέρω ποιο είναι. Είναι. Ρε φίλε, δεν θυμάμαι αν είναι έτσι Ariana Grande το τραγούδι. Αλλά είναι. I want it. Όχι, I like it, I want it, I get it. Κάπως Θέλω έτσι δεν λέγεται. τίτλο και καλλιτέχνη. Ναι, νομίζω και αυτός είναι ο χωρίς τίτλος. γκριμάτσες ή πίσω. Εντάξει, μέχρι εκεί θα φτάσω όμως. Δεν μπορώ να το παραλέψω παραπάνω. Είναι έτσι Ariana Grande όμως το τραγούδι. Σωστά. Ναι. Οκ. I got it. Έτσι λέγεται. Όχι, έχει και τις τρεις. Έχει και τα Έλα, τρία. παιδιά, πήγε κουβά το παιδί Εντάξει, τώρα. Θα το συζητήσουμε. Εντάξει, εντάξει. Όχι, ρε, δεν πρόκειται. Εγώ δεν ξέρω Δεν το καν ποια ξέρει είναι η καν. Ariana Grande. μας Δεν το ξέρει κοροϊδεύεις. καν. Δεν ξέρω ποια είναι η Ariana Grande. Sorry κιόλας, παιδιά. Εγώ τώρα ήρθα στο 2023. Δεν το έχω, δεν το έχω. Ναι, βέβαια. Βεβαίως, κυρίες και κύριοι, βεβαίως. Το μετάλλιο. Φόρα το. βάζεις το μετάλλιο Θα το τώρα. πατήσω. Είναι σοκολάτα. Τρώγεται. Το έχει όλο, Περιμένω, θέλω και το solo. Όλο. Άμα το βρει. Άμα το βρεις. Άξιος που έκανε και ένα πλάκι στο τέλος. Άμα το βρεις, ποιος το τραγουδάει και ποιος είναι στο δίνω. Αυτός το είναι. Όχι, ρε. Δεν θυμάμαι επίθετο, δεν θυμάμαι επίθετο, με γάμα. Ποιος είναι στο δίνω. Ποιος είναι και ποιος το τραγουδί είναι. Α, δεν έχω ιδέα. Ήθελε να κερδίσει κιόλας. Με Ariana Κάνε μας Grande. τη λέξη, πες μας.
Ποιο ήταν, ρε παιδιά? Είναι το Final Countdown από Europe. 1987. Εντάξει. Σημαντικό. Ακούω χειροκροτάνε τώρα. Όχι, Πριν μόνο ένας στείνανε. εδώ, Τα ένας στείνανε εδώ. πριν εδώ πέρα. Εγώ θεωρώ ότι έπαιξα πάρα πολύ δυνατά. Δεν περίμενα να τα πάω τόσο καλά. Ένιωθα σαν τον τερματοφύλακα σε πέναλτι. Άμα κέρδιζα, το άγχος θα ήταν στην απέναντι πλευρά, έτσι να το πούμε. Ο Διονύσης δεν το περίμενε αυτό το πράγμα που συνέβη σήμερα. Μιλάει για στημένα παιχνίδια. Τι να πω, συγχαρητήρια. Εύχομαι σε μια επόμενη συνάντηση πάλι με τον κύριο. Εγώ έχω να πω ότι η ομάδα έχει φτιαχτεί για να κερδίζει και τη διαιτησία. Αυτό είναι το μότο του συλλόγου. Οπότε, όσο και να προσπάθησαν εδώ οι δυνάμεις εκ δεξιών μου, κατέληξαν στον κουβά. Το μετάλλιο ήρθε εκεί που έπρεπε να έρθει και θα χαρώ να γλεντήσω το κορμάκι του και άλλη φορά. Όποιο και είναι αυτό, σε οποιοδήποτε πράγμα κι αν είναι. Εμείς Εμείς ευχαριστούμε, ευχαριστούμε, παιδιά.